Τα βλέμματα μαγνήτησε ο άσος του Παναθηναϊκού Τζιμπρίλ Σισέ, αυτή τη φορά όχι για τις ποδοσφαιρικές του ικανότητες, αλλά ως μοντέλο. Ο ποδοσφαιριστής έγινε το πρόσωπο διαφημιστικής καμπάνιας γαλλικών κοσμημάτων και έκλεψε τις εντυπώσεις με το προσωπικό του στυλ αλλά και τα εντυπωσιακότατα τατουάζ του. Φόρεσε ένα χαμηλοκάβαλο τζιν, αποκάλυψε τα ατελείωτα τατουάζ και ανέδειξε τα ασημένια κοσμήματα μέσα από το προσωπικό του στυλ. Ο 29χρονος Τζιμπρίλ μαγνήτησε και πάλι όλα τα φλας. Αυτή τη φορά έγινε το πρόσωπο της διαφημιστικής καμπάνιας γαλλικών κοσμημάτων. Let me see your neck. Look at me. Don't stand. Come forward. Don't stand against the wall. Look at me. Sure, that's it. Yes, powerful. Ο Σισέ ήταν συνεργάσιμος, αλλά με άποψη. Απαθανατίστηκε με κοσμήματα που εκείνος επέλεγε υπό τους ήχους R&B μουσικής, ενώ ζήτησε οι φωτογραφίες να κυκλοφορήσουν χωρίς κανένα απολύτως ρετούς. Δαχτυλίδια, βραχιόλια, αλυσίδες αλλά και αξεσουάρ. Η αδυναμία του Γάλλου επιθετικού στα κοσμήματα είναι ανάλογη με αυτή που έχει στα τατουάζ, λένε όσοι τον γνωρίζουν. Αυτός ήταν και ο λόγος που δέχτηκε να γίνει το πρόσωπο της συγκεκριμένης διαφημιστικής καμπάνιας. Ο κεντρικός άσος, εκτός από γκολ, βάζει στα ελληνικά γήπεδα το δικό του προσωπικό στυλ. Όπως έχει παραδεχτεί, η μόδα είναι το δεύτερο του πάθος και σύντομα σκοπεύει να σχεδιάσει ανδρικά εσώρουχα με την υπογραφή του.